ακόμα βίντεο. Σήμερα θα μου λέει ο Γιάννης πράγματα. Για 24 ώρες. Ναι. Και θα τα κάνουμε. Λοιπόν, πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, μάγκες, χρειαζόμαστε κάμερα μόνο οπωσδήποτε. Λοιπόν, άμα θέλετε να μας βρείτε, ελάτε στην Κρήτη. Τι ώρα είναι? Λοιπόν, μάγκια, η ώρα είναι 5:47. Ωραία. 5:47 αύριο. Ναι. Oh. Λοιπόν, μάγκες, να μας βρείτε στην Κρήτη, κάτω γούβες, χρειαζόμαστε κάμεραμαν. Ναι. Αυτό. Πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, Γιώργο, κάνε 5 push-ups. Όχι. Δεν ξέρω πολύ push-ups. Ωραία. Κάτω όπως θες κάτω. Ωραίος. Δεν ξέρω. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, Εντάξει, έκανα κορτσίστηκα. κάνε κορσίσκο, δεν πειράζει. 1, 2, 3, 4, 5. Λοιπόν, το επόμενο challenge θα είναι να ανέβεις εδώ πάνω, σε αυτό εδώ. Ανέβα. Θα πατήσω. Όχι, να πετύχεις 2 φορές. Α, εντάξει. Κολλάκι, Πάμε. Πρέπει να βγεις σε 5 δευτερόλεπτα. 5, Τι λες ρε. 4, 3, 2, ωραία, έτοιμος. Φύση. Συνεχίζουμε, ανέβα τώρα. 3, 2, 1, πάμε. Λοιπόν, τώρα πήδα 2 φορές εδώ κάτω. Περίμενε να κουμπίσει αυτό εδώ το πλακάκι. Όχι, Αυτό εδώ το πλακάκι. Εντάξει, όποιο να είναι, μάγκες. Πάμε. Ωραία, άλλη μία. Δείξω. Ναι, 3, 2, 1. Πάμε. Ωραία, λοιπόν, το επόμενο challenge είναι. Κάση. Το επόμενο challenge είναι. Κάση. Να μιλήσω. Για πες. Το επόμενο challenge είναι να σταματήσεις βλακίες και να. Εντάξει, λοιπόν, το επόμενο challenge θα συνεχιστεί πάνω στον δρόμο. Αυτό, μάγκες, σε 3, 2, 1. Επιστρέφουμε, μάγκες. Το επόμενο challenge είναι να ανέβεις όλα τα αμάξια. Εντάξει, σε αυτά τα δύο μόνο εδώ. Ναι. Τώρα, 3, 2, 1, πάμε. 1. Επόμενο. 2. Τώρα. Ωραία. Μάγκες, ξέρω να πω πριν λίγο τρακάρανε κάτι. Πριν που ερχόμουν μάγκες, πριν στη μαγαζί του Γιώργου είχαν τρακάρει κάποιοι. Εντάξει, πάλι καλά, προφυλακτήρα μόνο. Τι λες. Όντως. Πότε. Πριν. Γιατί. Απλά εντάξει, μάγκες, έσπασε μόνο ο προφυλακτήρας. Πώς δεν το είδα. Ήσουν στο μαγαζί, Γιώργο, και κατέβα τώρα. Επόμενο challenge, μάγκες. Τώρα ο Γιώργος θα κάνει κοιλιακούς. 5. Μπρος, στο δρόμο. Άμα θες. Ξέρεις την κοιλιακία. 5. Τι κέρδιζε. Τίποτα, απλά κάνεις 5. Εσύ δεν τις κάνουμε. Πώς. Έτσι, ναι. Δεν ξέρω καλά. Λοιπόν, μάγκες, μισό λεπτάκι να σου δείξω, επιστρέφω σε 3, 2, 1. Λοιπόν, μάγκες, έρχεται το ρεζίλ της χρονιάς, πάμε. Έλα. 3, 2, 1, πάμε. 1. Τι ένα ρε. Τα δεκάκι λέει εκεί. Δεν πειράζει, 1. Ρε. 2. Δεν ξέρω κοιλιακούς. Δεν πειράζει. 3. Όχι. Όχι. Ούτε καν. Όπως το κάνεις πριν. Όχι ρε. 2. Εντάξει, έλα, 3. 4. 4,5. 4,6. 4,7. 8, 9, 5. Σήκω. Επόμενο challenge είναι να βγάλεις τα TN σου για να περπατήσεις χωρίς παπούτσι. Πλάκα κάνω, μάγες. Εντάξει, θα το κάνω. Ωραία, κάτω. What the... Και με τα δύο πόδια. Δείτε τον, ρε. Δείτε τα TN του. Ωραία, Χαλάσει. Βρωμάνι λίγο, αλλά τέλος πάντων. Να δείτε, του έχει καταστραφεί. Εντάξει, κέρδισες. Να δείτε εδώ μέσα του έχει καταστραφεί. Εδώ που λέει TN του έχει καταστραφεί. Δείτε. Να, μάχης, εκεί που λέει TN του έχει καταστραφεί πάρα πολύ. Δεν ξέρω πότε έγινε αυτό, αλλά... Ωραία, τώρα βάλτα, έχεις 10 δευτερόλεπτα. 10. Περίμενε. 9. 8. 7. Εντάξει, άμα τα βάλω με το χέρι 6. σου. 5. 4. 3. 2. Τελείωνε. Δεν έχουμε τέτοιο. 1,9. 1,8. 1,7. 1,6. 1,5. 1,4. 1,3. 1,2. 1,1. 1.
Εντάξει, έλα, 59 δευτερόλεπτα, 58 δευτερόλεπτα, 57, 56, 42, Τι? 39. 51 από τα Εντάξει, Μάκης, πλάκα, έλα. Έχεις μόνο 22 δευτερόλεπτα. Τι? 22 δευτερόλεπτα. Τι λες ρε. 25. Και πολλά σου είναι. Έλα, ο χρόνος αρχίζει από τώρα. Και να τα δες μαζί. 25, Τελείωνε. 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, Εντάξει, το δέσιμο είναι εύκολο. 17, Το έβαλα. 16, 15, 14, 13, 12, 11, Μπρο. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο challenge. Γιατί ο Μάγκης πρόλαβε, αλλά πριν τελείωσε ο χρόνος όμως. Λοιπόν, Μάγκες, τώρα το επόμενο challenge θα συνεχιστεί αλλού. Θα δεις. Βούες τα χώματα. Θα βάλω κάτι. Επιστρέφουμε σε 3, 2, 1. Μπρο μου βάλες το χειρότερο. Μάγκες το βάλω να μπει μέσα σε αυτό το παλιό το audio του πατέρα του. Πατέρα μου. Πατέρας δεν είναι. Είναι 8 χρόνια εδώ, γιατί. Λοιπόν, μπες μέσα, έχεις 5 δευτερόλεπτα. 5, Μα αφήστε μόνο την βραδιά. 4, Δύο, όχι, θα δείτε. 3, Τι έχει. 2. What? 1, 0. Τελειώνει. Έλα, μπες, φαλμάς. Μπρο, μέχρι και το χειρόφρενο νομίζω ότι έχει κολλήσει. Για τράβα το πάνω. Τι τραβεί. What? Για άλλαξε ταχύτητα. Ξέρεις, Μάλα, σχολείο. αφήνεις συμπλέκτη. Τι, Να έβαλα. συμπλέκτης λέγεται αυτός. Αυτός να. Πάτα συμπλέκτη και Πάτα φρένα. τον γκάζει. Πάλι καλά, Μάκη, έχεις κασμένα λάσχα, δεν φεύγει. Γιατί είναι το κλειδί που το έχω. Πού το κλειδί? Δεν είναι εδώ. Τότε, Το κλειδί είναι μέσα. στο Μάγκες πάμε στο επόμενο challenge. Άντι 80 λέγεται. Μα Μάγκες, επιστρέφουμε σε 3, 2, 1. Και τώρα για τι είναι. Τώρα, Γιώργο, θα χρειαστεί να ανέβεις στη στρογγυλή κούνια. Να κάνεις 55 στροφές. Θα ευχαριστώ. Αυτός είναι ο σκοπός, Μάγκες. Μάγκες, ο σκοπός είναι... Και σκατά. Δεν πειράζει, ανέβω. Ωραία, μην ανέβεις. Να δείτε, το Γιώργο. Για να ήταν εδώ με τις κότες. Ωραία, επιστρέφουμε σε 3. Λοιπόν, Μάγκες, επιστρέψαμε πάω και πάλι για 50 φορά. Τώρα πάμε να δούμε χαρτάκους. Πάμε Λοιπόν. Πάμε κέντρο κάτω. Θα κλειστώ βίντεο για Όχι. όχι. Πάμε κάτω στο κέντρο. Και Πού να πάμε. θα επιστρέψουμε σε 5, 4, 3, 2, 1. Μάγκες, θα δείτε από το βίντεο, δώστε ένα like και ένα subscribe και καλάμε στο επόμενο βίντεο. Γεια.